Γεια σας. Σήμερα θα σας δείξω πώς κολλάμε τα πιο γνωστά connectors που είναι τα XT connectors. Ο αριθμός 60 στην συγκεκριμένη περίπτωση μας υποδηλώνει το ονομαστικό ρεύμα που είναι τα 60 A. Η πρώτη κίνηση που κάνουμε πριν οποιαδήποτε κόλληση είναι να ενώσουμε το αρσενικό connector με το θηλυκό για να έχουμε απορρόφηση θερμοκρασίας από το ζευγάρι, έτσι ώστε να μην υπερθερμανθεί η επαφή και μας λιώσει το περίβλημα, με αποτέλεσμα να μετακινηθεί και να μην γίνεται καλή ένωση μεταξύ τους. Δεύτερο βήμα, μουλιάζουμε με ελάχιστο καλάι και γρήγορες κινήσεις στις επαφές από τη μέσα πλευρά. Τρίτο βήμα, μουλιάζουμε καλά τα καλώδια μας. Στην συγκεκριμένη περίπτωση, αν παρατηρήσετε, το καλάι πάνω στα καλώδια γυαλίζει. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ καλό δείγμα καλής κόλλησης, άρα φροντίστε οι κολλήσεις σας να γυαλίζουν. Αμέσως μετά, τοποθετήστε το καλώδιο στην υποδοχή της επαφής και κρατήστε το κολλητήρι πάνω του για μικρό χρονικό διάστημα, ώσπου να γίνει η ένωση. Όπως βλέπετε και εσείς, το καλάι έχει αγκαλιάσει πλήρως την επαφή και οι ενώσεις μας είναι φανταχτερές. Σχεδόν μπορώ να δω τον εαυτό μου. Βάζουμε 2 θερμοσυστηλόμενα σιλικόνης και το XT60 μας είναι έτοιμο για χρήση.